έχει αξία ο γολετζές, δεν έχει νοστιμάδα. Δεν έχει νοστιμάδα, μα δεν πει κι ο Σάκης μας. Εδώ μια ματινάδα. Έλα Σάκη. Έλα Σάκη. Έλα σου πω σχολάκια δεν θέλω όμως. Θα τη σκεφτώ το όνομα, αλλά θέλω τον Πέτρο και την Αλεξάνδρα, αλλιώς δεν λέω ματινάδα. Δεν είναι ματινάδα αυτό που είπα τώρα. Επειδή αρχίσαμε τις ματινάδες, θα σου πω κι εγώ μία, οκ. Θα πω μία στην Αλεξάνδρα. Αλεξάνδρα μου, ένα να σου πω γιατί δεν πρέπει να αγχώνεσαι, εντάξει. Κι αν είναι δύσκολη ζωή, με πόνους και φαρμάκι, ποτέ δεν έχασε κανείς με Πέτρο Οπαλάκη. Έλα και εσύ εδώ τώρα, έλα και εσύ εδώ τώρα, έλα και εσύ εδώ τώρα. Θέλω να σου πω πόσο τυχερός είσαι, εντάξει. Θέλω να σου πω πόσο τυχερός είσαι, εντάξει. Υπάρχουν άλλοι τυχεροί κι άλλοι που έχουν τύχη. Μα εσύ με αυτήν ρε κολλητέ, ανέβασες τον πύχη!